τρόπος που οργανώνεις τα γεύματά σου επηρεάζει άμεσα την ενέργειά σου και την επιθυμία σου για γλυκό. Μεγάλα διαστήματα χωρίς φαγητό προκαλούν διακυμάνσεις στη γλυκόζη και αυξάνουν τις λιγούρες. Για να το αποφύγεις όλο αυτό, δεν αρκεί απλά να τρως σωστά. Έχει σημασία πότε και πώς τρως. Πάμε να δούμε τι θα σε βοηθήσει πραγματικά. Πρωτεΐνη. Βοηθά στη σταθεροποίηση του σακχάρου και προσφέρει μεγαλύτερο αίσθημα κορεσμού. Φυτικές ίνες, οι οποίες επιβραδύνουν την απορρόφηση της γλυκόζης. Τα καλά λιπαρά επιβραδύνουν την πέψη των υδατανθράκων, συμβάλλουν στον καλύτερο κορεσμό και βοηθούν στη σταθερή ενέργεια μέσα στη μέρα. Επαρκής ενυδάτωση. Πολλές φορές η δίψα μεταφράζεται σε ψεύτικη πείνα. Ποιοτικός ύπνος. Η έλλειψη ύπνου αυξάνει την κορτιζόλη και σε κάνει να λαχταράς ζάχαρη. Ο κατάλληλος χρονισμός και η σύνθεση των γευμάτων μπορούν να μειώσουν κατακόρυφα την ανάγκη σου για γλυκό. Στο επόμενο reel θα δούμε τι ακριβώς κάνει ζάχαρη στον εγκέφαλο και γιατί τη ζητάς ξανά και ξανά.